Καλημέρα. Τη Δευτέρα πήγα με το κανό και το βούτυξα για πρώτη φορά. Πάρα πολύ καλό. Πολύ καλό στη πλεύση του συγκεκριμένου που έχω. Έχει καρίνα από κάτω και είναι καλά σχεδιασμένο. Με λίγες πεταλιές πάει πάρα πολύ γρήγορα. Είναι της χόμπι. Πολλοί με ρωτάνε, δεν είναι ποδηλάτου, είναι push οι πεταλιέρες και από κάτω έχουν φινάκια. Έχουν δύο μεγάλα φινάκια. Το κάνει και πολύ πιο ευκολότερο αυτό. Στα συν του κανό που έχω είναι ότι αν βρήκα ξέρα πλησιάζοντας στην ίσο Ιδρούσα, στα 40-20 μέτρα πριν από την παραλία, μόλις ακούμπησαν μαζευτήκαν αυτόματα. Κάτι που αν πάρετε ένα κανό με πετάλια ποδηλάτου, από κάτω η προπέλα έχει σπάσει, έχει φύγει. Και αυτό οι ξέρεις τώρα στα σημεία είναι που αν τις βρεις ενώ πηγαίνεις, τελείως ξαφνικά μπροστά σου αν δεν έχεις κάποιο βυθόμετρο στην οθόνη να βλέπεις. Το συγκεκριμένο το απόλαυσα πάρα πολύ, αν και το έχω πάρει εδώ και 4-5 μήνες, πρώτη φορά το βούτυξα μέσα. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος. Θα πάρω πάρα πολλά πράγματα, θα το φορτώσω αρκετά με διάφορα αξεσουάρ. Τώρα ήταν η πρώτη μου βόλτα που έκανα όπως σας είπα και στο συγκεκριμένο νησί το επέλεξα επειδή ήταν και πολύ κοντά και από εκεί που μένω και το να το βάλω είχε πρόσβαση καλή και να πάω στην Ιδρούσα. Θα εξερευνήσω το μέρος, κάτι που δεν έκανα 100% την πρώτη φορά που πήγα, άρα θα πάω και για δεύτερη φορά και θα το εξερευνήσω όσο μπορώ. Μου είπαν ότι υπάρχει και ένα φυλάκι εκεί πέρα που μπαίνεις μέσα σε ένα σπήλαιο και σε ανεβάζει ψηλά. Αυτά, απλά θα ξαναπάω ώστε να έχω κι άλλο υλικό, να το ευχαριστηθώ περισσότερο. Γιατί την πρώτη φορά που πήγα έκανα σαν μικρό παιδί, δηλαδή εντάξει πήγα, περπάτησα λίγα μέτρα εκεί, είδα λίγο τους λάδους, είδα κάποια πραγματάκια που είχε σε απόσταση 40-30 μέτρα, ξαναγύρισα, κολύμπησα. Μετά όμως έτρωγε να ξαναβγώ με το κανό, να πάω από την πίσω πλευρά. Το άγχος μου είναι να μην σήκωνε αέρα, αν και τα προγνωστικά μου λέγανε για άπνοια, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Πήγα στο πίσω μέρος, έκανα σαν μικρό παιδί. Εντάξει, τη δεύτερη φορά θα είμαι πολύ πιο σχολαστικός, θα έχω μαζί μου και τα drone, θα τα σηκώσω για να πάρω λήψεις πιο ψηλά του νησιού. Πιστεύω ότι εδώ θα σας το δείξω κιόλας, θα είναι πάρα πολύ ωραία για την επόμενη μου εξόρμηση που θα είναι το β' μέρος στην Ιδρούσα. Τώρα αυτή η εβδομάδα έχουμε ανέμους, θα κάνω το πρώτο μου αγαπημένο μου χόμπι windsurfing για να προσφέρετε το καλοκαίρι με τους ισχυρούς βοριάδες. Τώρα πάμε για το δεύτερο μέρος όταν θα έχει άπνοια. Εννοείται ότι υπάρχουν εδώ στην Αττική και εδώ στα νότια προάστια και μέχρι Λαύριο, μέχρι Σούνιο θα έλεγα, υπάρχουν πολλά νησάκια, τέτοια βραχονησίδες και μέρη που μπορείς να πας να βρεις και κάποια πραγματάκια. Ο επόμενος μου μετά την Ιδρούσα, το β' μέρος που θα κάνω, η επόμενη μου εξερεύνηση θα είναι στο νησί Αρσίδα που είναι στην Ανάβησο. Θα το δω, θα το εξερευνήσω. Είναι ένα πιο μεγάλο νησί από την Ιδρούσα, πιο μεγαλύτερη νήσος, να το πούμε έτσι. Και εκεί έχει κάτι που θέλω να το δω, που όταν έψαχνα πρόπερση να βρω ένα κανό και με εντυπωσίασε αυτό το μέρος, γιατί είχαν πάει κάποιοι τύποι που τους έχω ακολουθήσει σε αυτό το νησάκι, Αρσίδα. Είναι μια σπηλιά που έχει, που μπαίνεις εκεί όχι με τα πόδια, με το κανό σου μπαίνεις, τώρα φουσκωτό δεν νομίζω να χωράει. Μπαίνεις ίσα ίσα με το κανό, ίσα και δεξιά έχει χρώματα. Μπαίνεις μέσα και είναι η βράχη πελώρη. Και βλέπεις κάποια στιγμή μόνο τον ουρανό και τον ήλιο που πέφτει μέσα και κρατεί μια ησυχία. Πιστεύω εκεί θα είναι... το μυαλό μου θα ξεφύγει εκεί πέρα. Ανυπομονώ όταν θα έρθει η στιγμή, πιστεύω μέσα στο καλοκαίρι εννοείται, όταν θα έχει άπνοια να πάω και στην Αρσίδα. Θα σας πω για τα υπόλοιπα νησάκια στα επόμενα βίντεο γιατί έχει αρκετά. Αυτό είναι περί εξερευνήσεων και καταστάσεων. Αυτά από μένα. Καλές πλεύσεις, καλά πλαναρίσματα
και καλά μπάνια.